Σέρβο. Και το παιχνίδι συνεχίζεται με ένα ακόμη φάουλ, αυτή τη φορά κερδισμένο από τον Αγγελίνιο. Λάκης στο 17 και στην συνέχεια στο 22. Διαφοροποιήσει τα πράγματα, να έχει την υπεροχή σε σχέση με ένα πρώτο ημίχρονο που ήταν πιο παθητική. Και να δούμε και τον Ντόβμπικ αντί του Έιμπραχαμ. Ένας Έιμπραχαμ ο οποίος σύμφωνα με το ρεπορτάζ Σημαντικά στο τέλος της περσινής σεζόν, όπου έχασε ένα μεγάλο κομμάτι της. Για το αν μπορεί το φετινό. Ντόβμπικ για τον Σαγκαρέ. Η μπάλα πάλι στον Ισπανό. Αφήσει στον Σουλέ. Πάσα του στον Ντιμπάλα. Ποιος θα κάνει το σούτι κόντρα. Τζολάκης θα αφήσει την μπάλα. Θα καταλήξει. Όχι, άλλαξε. Εμείς ξαναβλέπουμε αυτήν την φάση όπου ο Ντόβμπικ στην ουσία βρίσκει την μπάλα και γι' αυτό Τσρόλευκον από τους παίχτες του. Τώρα δεν μπόρεσε να συγκρατήσει την μπάλα ο Ντιμπάλα. Κέρδισε το πλάγιο τον Μπακούλα. Πίσω η μπάλα στον Τζολάκη. Συνεργασία με τον Πάολο Ντιμπάλα. Παλιά δυνατή προς τον Σμόλινγκ. Πέρασε για τον Ντιμπάλα. Στροφοδοτεί τον Εντίκα. Το πρώτο ημίχρονο. Παίρνει ο Σουλέ. Ντιμπάλα. Γέμισμα με το αριστερό, η κεφαλιά άστοχη από τον Ιντίκα στο σουτ του Λεφέ και την αλλαγή πορεία στην τελευταία στιγμή από την παρέμβαση. Παραμικρή λεπτομέρεια, γιατί μια λεπτομέρεια στο σύγχρονο ποδόσφαιρο μπορεί να σου αλλάξει την εικόνα και την ιστορία ενός παιχνιδιού. Όσοι έκαναν προθέρμανση, όσοι έχουν τύπο. Τσιρικάς τροφοδοτεί τον Σουλέ. Παίρνει ο Ντιμπάλα, το σουτ στα πόδια του Μπιανκόν. Κατέβασε ο Σουλέ, δίνοντας την ευκαιρία στον Βέλτε να κερδίσει. Στην συνέχεια χάνει ο Νορβηγός. Δυνατές μονομαχίες και με τον Τσικίνιο. Επιμένει να κοντρόλ λίγο περισσότερο από ό,τι έπρεπε ο νεαρός. Έχασε την μπάλα. Στην συνέχεια αφήνει ο Φελισάνη και προλαβαίνει. Καλύτερη υποδοχή στον Ντόι εδώ ήθελε. Ναι, Λαμπρό. Ο Κωστίνια, ο Μουζακίτης και ο Ρέτσος. Παίρνει τώρα ο Μπόβε. Λύση για να δοκιμάσει να προσπεράσει τον Ορτέγα. Δεν του δίνει αυτή την ευκαιρία ο Αργεντίνος αριστερός. Άσασε εκεί στον άξονα από Ντόι και Μπακούλα, γιατί μετά τον Ντόι και ο Μπακούλας έκανε κάποιες παραπάνω επαφές που ποντερώσει την ίδια στιγμή και αυτός μαζί με τους ποδοσφαιριστές του ζητάει τις περισσότερες φορές που σηκώνεται, κυρίως από τους αμυντικούς του, να παίζουν πιο γρήγορα. Εκεί έχει τα πάντα. Ενώ σε λίγο θα περάσουμε στο τελευταίο 20 λεπτό. Συνεχίζει στην ουσία με τον Ντόβμπικ. Η πάσα στον Ντιμπάλα, ο οποίος θα μπει στην περιοχή. Προσπάθησε να αφήσει για τον Πιζίλη και πάλι ο Αργεντίνος έχει την μπάλα στην κατοχή του. Τον πιέζει εκεί ο Ορτέγα. Επεσμένος στο έδαφος ο Μπόβε, ενώ συνεχίζεται το παιχνίδι για μετά από... Εδώ Παύλο την μπάλα. Λαχόγια. Ντόβμπικ. Πατάει για τον Ντιμπάλα. Οτίσει τον Ντόι και πάλι στον Βέλντε, ποιος έχασε από τον Ντιμπάλα. Κάνει για τον Ελσαράουι. Τώρα την μπάλα. Ο Ροντινέι να πιέζει τον Αργεντίνο. Από πάνω του και ο Αργεντίνος. 2 λεπτά έξτρα. Ενώ θα έχουμε, όπως μας ενημερώνει ο Λάμπρος Μπαλάφα, διαμορφώνεται στην εξέλιξη της προετοιμασίας. Θα κερδίσει ο Ντιμπάλα. Και τώρα βγαίνει στην κόντρα η Ρώμα με τον Ντόβμπικ. Τον σταματάει ο Ρέτσος, θα Μπαλάφα για τις εντυπώσεις και μετά από αυτό το μάτσα κόντρα στην Ρώμα. Ένα παιχνίδι που σημαδεύτηκε από 2 πέναλτι. Το πρώτο για τους Τζαλορόσι στο 17ο λεπτό το εκτέλεσε.